κάτω-κάτω εκεί. Άμα πετάξει μια πέτρα θα κάνει μπλου. Ναι, τώρα έκανε. Κοίτα εσύ. Το βλέπεις κάτω. Απέναντι τα σίδερα που Στέλιο. κατέβαιναν κάτω. Στέλιο. Ναι. Το σημάδι και να δει. Δεν τα κουνάς γιατί, Το καρόλι βγάλε για να... θα πω κάτω να δείξω εδώ το... Αυτό είναι στον αέρα, δεν πάει κάτω. Και φτάνει το φως φτάνει κάτω. Έχει κάτω, ναι, εντάξει. Όχι, βλέπεις κάνει αντανάκλη. Το σημάδι και να δει. Βρισκόμαστε στην περιοχή Πλάκας Λαβρωτικής, στο σημείο που διανοίχθηκε το φρέαρτο Σκλιβών. Η εργασία εδώ ξεκίνησε το 1885 από τη Γαλλική Εταιρεία Μεταλλίων Λαβρίου. Ο στόχος ήταν ερευνητικό το φρέαρ και να βρουν τη τρίτη επαφή. Στο σημείο αυτό υπήρχε αρχαίο φρέαρ, διανοιγμένο πιθανόν από το 5ο με 4ο αιώνα π.Χ. Το 1885 φτάσαν σε βάθος τα 164 μέτρα. Δεν βρήκανε τη τρίτη επαφή που ψάχνανε, με αποτέλεσμα να σταματήσουν τις εργασίες. Μετά τις δεκαετίες 1920 με 1930, λίγο πριν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ξεκινήσανε νέα ερευνητική εργασία, φτάνοντας σε βάθος τα 202 μέτρα. Αλλά είχε αποτέλεσμα το βάθος που είχαν φτάσει κάτω από τη θάλασσα να εισέρχονται νερά στην εργασία από ρογμές του εδάφους και έτσι εγκαταλείφθηκε. Το θείο να φύγει, Ναι. Φαίνεται. Φαίνεται, αλλά δεν ξέρω αν έσκασε το βυθό. Μετά είναι που θα μου ρίξεις. Οπότε το αμολάω τώρα, έτσι. Ναι. Αμόλα το εσύ. Το βλέπω εγώ. Μετέπειτα, το 1970, η πάλι Γαλλική Εταιρεία Μεταλλίων Λαβρίου πραγματοποίησε γεωτρήσεις στην ευρύτερη περιοχή των Σκλιβών, βρήκε πλούσια μεταλλοφόρα κοιτάσματα και έτσι ξεκίνησε την χρήση πάλι του ίδιου του φρέατος, αλλά ταυτόχρονα ξεκίνησε και υπόγειες εργασίες κάτω στο ΕΣ, φτιάχνοντας το ΕΣ, και φτιάξαν ένα σύστημα στοών που συνέδεε την 80, τη γαλαρία νούμερο 80, με το πυθμένα του φρέατος. Η εργασία αυτή λειτουργήσε για 4 χρόνια, από το 1973 μέχρι το 1977. Εγκαταλείφθηκε πλέον, με αποτέλεσμα κάτω οι στοές που κατεβαίνουμε να έχουν πλημμυρίσει. Και από πληροφορίες που έχουμε από παλιούς μεταλλορύχους και από τον κύριο Κώστα Παπαθανασίου, έχει μείνει μέσα στο νερό εγκατελειμμένη η μηχανή που τράβαγε τα βαγονέτα για να τα μεταφέρει στο πυθμένα του φρέατος, των Σκλιβών, ώστε να βγάλουν το μετάλλευμα και να το μεταφέρουν στο Λαύριο, στο εργοστάσιο. Θα είναι καλό να πάμε εκεί και να κάνουμε έρευνα μέσα στα νερά, εσείς βεβαίως, να πας και τη βρούμε. Θα είναι πολύ σημαντικό για το Λαύριο. Πέτρα, να σηκωθεί πάνω κάνα μέτρο, να μην πέφτει κανένας πάνω και από πάνω να βγουν τζάμια. Προστατευτικά να φαίνεται μέσα. Και το πυθμένα μέσα όλο του αυλακού του μεγάλου Θα το στρώσετε ώστε με να... πέτρα όλο, με 3-4 σκαλοπάτια να ακούσει ήχο το νερό. Να ακούς το νερό που τρέχει. Δεν Ναι. έχει στα Γιάννενα. Έλατε. Μιλάω φανταστικό πράγμα. Φανταστικό. Θα γίνει ο χώρος πολύ καλός. Από εκεί που καταδιόμαστε εμείς, θα το έχετε δει το σημείο. Ναι, ναι, σε αφού βίντεο. και δούλευα εγώ. Πιστεύετε ότι θα το βρούμε, θα το φτάσουμε το πηγάδι? Ναι. Από εκεί. Ναι, ναι. Μόνο με στολές και με τέτοιο. Ναι, γιατί ναι. είναι υποβρυχίως τώρα. Είναι γεμάτη η γαλαρία, νερό. Σωστά. Έτσι. Σωστά. Ναι, ναι. Θα το φτάσετε. Αν δεν έχει βουλιάξει πουθενά ενδιάμεσα, θα το φτάσετε. Να έχει κλείσει, λέτε, Να από έχει μπάζα, κλείσει να μας από. έχει Ναι, κλείσει... να έχει βουλιάξει η γαλαρία. Θα το Σωστά. βρείτε.
Αυτό πόσο υπολογίζετε εσείς? Έχετε δει που φτάνουμε εμείς στο νερό κάτω. Περίπου Ναι. πόσο το υπολογίζετε? Καμιά 200 μέτρα. Κάπου εκεί. Κάπου εκεί, ναι. Κάπου εκεί. Πώς γινόταν η διάνοιξη? Η διάνοιξη γινόταν με τα φορνέλα. Ανοίγαμε με το πιστολέτο και με έκρηξη, με δυναμίτιδες, για να προχωρήσει μέσα οι γαλαρίες. Και το μεταλλείο που ήθελες να βγάλεις, πάλι το ίδιο. Και Το μεταξύ είχε και με κρουστικό, με τα κρουστικά. Τα βαγονέτα ήταν κάτω εκεί που θες να πας εσύ στο πηγάδι, τα βαγονέτα. Από πάνω όμως είχε το σκρέπερ, τράβαγε, τα ρίχναμε εμείς μέσα εκεί στο φυρέ και τα τράβαγε με το σκρέπερ κάτω. Το σκρέπερ είναι μια χούφτα με το σειρματόσκηνο και το τράβαγε και έφτανε μέσα στην πανιέρα. Και από εκεί κάτω στο πηγάδι τα κουβάλαμε. Εμείς έχουμε φέρει και εξοπλισμό, οπότε θα καταδυθούμε τώρα και θα τα πούμε στην έξοδο. Θα σας πούμε στην έξοδο να σας πούμε τι έχουμε βρει. Ναι, ναι. Η είσοδος και βλέπεις πανελληνολογίες 1954-56. Είναι το έτος που ξεκίνησε... Και αυτό είναι GFML, είναι τη... Ναι, Γαλλική Εταιρεία εταιρεία. Μεταλλείου Λαυρίου. Η περιοχή όλης της Λαβριωτικής είναι πάρα πολύ σημαντική από σπηλαιολογικής και γεωλογικής απόψεως. Εγώ προσωπικά έχω επικεντρωθεί στην έρευνα των αρχαίων μεταλλίων, τα οποία να σημειώσουμε εδώ ότι έχουν μια ζωή, τα αρχαία μεταλλεία εδώ στη Λαβριωτική, περίπου 6.000 ετών. Άρχισαν από την νεολιθική εποχή ήδη, είχαν εντοπίσει αρχαίοι αρχικά μεταλλεύματα χαλκού και τα έβγαζαν με εξωτερικές εξορίξεις και αμέσως μετά εντόπισαν τα μεταλλεύματα μολύβδου και αργύρου, τα οποία απαιτούσαν όμως για την εξόριξή τους, απαιτούσαν την διάνοιξη μεταλλευτικών στοών και έχουν διανοιχθεί οι μεταλλευτικές στοές οι πλέον αρχαίες στην περιοχή του Θωρικού ήδη περίπου από το 3000 π.Χ. και συνέχισαν όλη την εποχή της κλασικής αρχαιότητας. Σταμάτησαν περίπου αρχές των ρωμαϊκών χρόνων, γιατί απλώς οι Ρωμαίοι κατακτητές βρήκαν πλουσιότερα κοιτάσματα αργύρου στην περιοχή της σημερινής Ισπανίας και σιγά σιγά τόνισε η εργασία μέχρι τον 19ο αιώνα που ξανάρχισε. Εδώ να τονίσω ότι από τεχνική σας την πούμε πλευράς, ότι οι αρχαίες μεταλλευτικές στοές δεν έχουν καμία σχέση με τη διάνοιξη των σημερινών. Όλη τους η διάνοιξη είναι σε ένα ύψος το πολύ 50 εκατοστών, με αποτέλεσμα σήμερα που τις ερευνούμε να πηγαίνουμε συνέχεια μπουσουδώντας ή και έρποντας εντελώς για απόσταση χιλιόμετρων. Είναι πολύ δύσκολη η εξερεύνησή τους και γι' αυτό ασχολούμαστε συστηματικά.
όλη η περιοχή εδώ της Λαβριωτικής, εκτός από όλα όσα προσέφερε από τα πολύ αρχαία χρόνια μέχρι και τον 19ο και τον 20ο αιώνα από οικονομικής πλευράς, συνεχίζει και μας προσφέρει από καθαρά ερευνητική και εξερευνητική άποψη. Συνεχίζουμε δηλαδή επί σειρά δεκαετιών και εξερευνούμε τις στοές μήκους εκατοντάδων χιλιόμετρων και συνέχεια βρισκόμαστε μπροστά σε νέες ανακαλύψεις. Και στις αρχαίες στοές βρισκόμαστε σε ανακαλύψεις και στις σύγχρονες. Και από άποψη κατάδυση σε πλημμυρισμένες τώρα στοές, συνέχεια βρισκόμαστε προευχάριστων εκπλήξεων. Και γενικά είναι μια περιοχή με απεριόριστο ενδιαφέρον από οποιαδήποτε πλευρά και να κοιτάξουμε, ερευνητική, εξερευνητική, γεωλογική, αρχαιολογική, από οποιαδήποτε πλευρά και να την κοιτάξουμε, είναι ανεξάντλητη εδώ η περιοχή. Παιδιά, δεν θα πάτε αριστερά, να σας πω λίγο. Αριστερά έχει κανάλι και βουλιάζει πολύ. Άρα τι πάμε, δεξιά. Θα το δείτε πιο μέσα εδώ, βλέπετε πως είναι μέσα. Αριστερά καθόλου και βουλιάζει μισό μέτρο κάτω. Όπα, έχει κάτι σίδερα εδώ. Του μπήκε λίγο νεράκι γρανό, δεν είναι το μόνο του. Αλλά πήρε το σίδερα. Η πρόσβαση από την επιφάνεια του πηγαδιού είναι πλέον αδύνατη. Επομένως, όλη η εξερεύνηση πρέπει να γίνει μεταφέροντας εξοπλισμό για πάνω από 1 χιλιόμετρο μέσω των στοών του παρακείμενου ορυχείου νούμερο 80. Υπό την καθοδήγηση έμπειρων εξερευνητών, όπως του Ηρακλή Κατσάρου και Νίκου Λελούδα, καθώς και με τη βοήθεια μελών της ομάδας, ξεκινάει το μακρύ ταξίδι μέσα στα έγκατα της Λαβρεωτικής. Περίπου στα μισά της διαδρομής, 600 μέτρα από την είσοδο του ορυχείου, αρχίζει το πιο δύσκολο και επικίνδυνο κομμάτι. Το υπόλοιπο της διαδρομής είναι μια απότομη κατηφόρα. Λοιπόν, εδώ. Εδώ. Ωραία. Πάμε, εντάξει. Ναι.
Η αναζήτηση για την πλήρη εξερεύνηση αυτού του ορυχείου ξεκίνησε το Σεπτέμβριο του 2019, όταν κατά τη διάρκεια του έργου της υποβρύχιας εξερεύνησης των ορυχείων του Λαυρίου, η ομάδα έλαβε πληροφορίες από τον κύριο Βασίλη Στεργίου για μια εγκαταλελειμμένη μηχανή υποβρυχίως, χωρίς να μπορεί να παρέχει τότε την ακριβή τοποθεσία. Ένα χρόνο αργότερα, το Σεπτέμβριο του 2020, με νέες πληροφορίες από τον κύριο Κώστα Παπαθανασίου, πρώην εργαζόμενο στα ορυχεία, η ομάδα αποφάσισε να εξερευνήσει την εργασία των σκλιβών.
20 μέτρα βάθος πήγαμε. Και κατέβαινε κι άλλο. Λοιπόν, το τελειώσαμε. 100 μέτρα και. 100 και μέτρα. Είχαμε δηλαδή 130 από εκεί. Κατεβαίνει εδώ, κάνει αριστερά ο Στέλιος και βλέπουμε ένα κάτω. Λέω, και μου κάνει και ξαφνικά εκεί που έδινε ο Στέλιος μου κάνει έτσι και γυρνάω και μου κάνει. Από πάνω, όλη η μηχανή με το καθίσματάκι. Και αυτό είναι το αρχείο που στείλω Γιάννης, το 3D. Ναι. Κοίτα, Τώρα. εμείς εκείνη τη φορά προχωρήσαμε νότια και σταματήσαμε στην πρώτη μεγάλη διασταύρωση που έχει τα υποστηλώματα. Δεν πέρασαμε τα υποστηλώματα. Εννοείς κάτω που πηγαίναμε για το πηγάδι. Προς εκείνη την κατεύθυνση, ναι. Ναι. Τώρα αυτό πρέπει να ήταν γύρω στα 100 μέτρα που είχαμε κάνει, νομίζω. Ναι, 110. 110 μέτρα κάτω που πηγαίναμε νότια για να βρούμε το πηγάδι ήταν 110. Τώρα από εκείνη την κατεύθυνση, μάλλον πρέπει να θέλουμε ακόμα λίγο. Τώρα το πόσο Άλλη μια εκατοστάρα. πρέπει να θέλει. Κάμια 200 μέτρα. Δηλαδή από το νερό θα είναι κάμια 200 άμα δεις. Εμείς μένουμε στα δεξιά και μετά είναι το κομμάτι, αν θυμάσαι, κάτσε στο φέρω κάτω, που μένουμε στα αριστερά. Κάνει σαν μια διχάλα, έχει νερά κάτω. Ναι. Και είναι εδώ πέρα που πάει μέσα. Μισό χιλιόμετρο. Το 400 με 500 μέτρα μας είχε πει και ο κύριος Βασίλης. Ότι είναι. Και μέσα στο νερό που μπαίνουμε εδώ, που μπαίνουμε στο νερό, εγώ ρε Στέλιο, όταν μπαίνεις κάνει λίγο μια δεξιά κλίση, δηλαδή Σωστά. κάνει κι άλλο μέσα στο νερό τώρα, έτσι μετά από αυτό η επιλογή, ας πούμε, δεξιά όπως μπαίνουν, ναι, τυφλό είναι. Και κάπου εδώ βάζω τελίτσες, παίρνω το πηγάδι. Το κάνουμε. Στην επόμενη δηλαδή σίγουρα, εντάξει θα κάνουμε άλλα 150 μέτρα, δεν γίνεται, θα πέσουμε πάνω. Ναι, άμα Δεν είναι να φορές σωστές ότι αυτό το πράγμα βγαίνει στο πηγάδι, θα το βρούμε, δεν γίνεται, θα πέσουμε πάνω. Λοιπόν, το αφήνω να φύγει, Ναι. Ωραία. Έγινε, παιδιά. Ωραία. Πρώτα αριστερά. Όχι. Έλα.
Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Μπράβο. Το βρήκα. Απλά χαρτογραφείο Στέλιος Ναι, ναι. την απόσταση, γι' αυτό τώρα είδε το φως και ξαναγύρισα για να δω ότι είναι οκ. Μπράβο ρε παιδιά. Φοβερό, Έχει, βρήκαμε κι άλλο βαγόνι εκεί. Κι άλλο, Κι άλλο. Βαγονέτο, σέσουλα τέτοιο, Πώς είναι ώρα? Το 41 λεπτά. 41, Τίμησα το λόγο μου. Ναι, ναι. Το πώς φαινότανε στο πηγάδι. Πόσο? Ένα λεπτό, πόσο? Λοιπόν, συνολικό μήκος αριστερής διαδρομής είναι γύρω στα 170 μέτρα. Από εδώ μέχρι το πηγάδι είναι 170 μέτρα. Άρα είναι μακριά, είδες. Ναι, είναι μακριά. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο παιδιά. Μπράβο.